ιστορία μας ξεκινάει λίγες μέρες πριν, όπου ένας φίλος μας ήρθε στο κατάστημά μας για μια τυπική επίσκεψη για καφέ και συζήτηση για το χόμπι της χρυσοθυρίας. Μέσα από τη συζήτηση αναφέρθηκε από τον ίδιο ότι προημερών βρέθηκε με κάποιους γνωστούς στην περιοχή του για μια έρευνα από μια πληροφορία που είχαν. Κατά την έρευνά τους, όπως μου ανάφερε, χρησιμοποίησαν έναν ανιχνευτή αποστάσεων γεωφυσικό με εικόνες γνωστής εταιρείας κατασκευής. Από την έρευνά τους στο σημείο φανερώθηκαν εικόνες που προσδιορίζουν κάποια αντικείμενα θαμμένα σε μια απόσταση περίπου 1.000 μέτρων και οι αναλύσεις των δεδομένων που έκαναν σε επόμενο χρονικό διάστημα επιβεβαιώνουν την πληροφορία τους. Σύντομα η κουβέντα μας κατέληξε στο να ζητήσει από μένα να πάω στο σημείο και να ερευνήσω κι εγώ με τον τρόπο μου το σημείο ενδιαφέροντος, ώστε να βγάλω κι εγώ τα δικά μου συμπεράσματα. Στις 21 Μαΐου το 1942 ο Θανάσης Κλάρας, πλέον Άρης Βελουχιώτης, θα συγκαλέσει σε σύσκεψη τους γραμματείς των νεαμικών οργανώσεων της Δυτικής Φθιώτιδας, προκειμένου να ρυθμιστούν λεπτομέρειες για το ξεκίνημα της πρώτης αντάρτικης ομάδας του Ελλάς. Η σύσκεψη ασχολήθηκε με θέματα ολοκλήρωσης της προετοιμασίας για το ξεκίνημα των ανταρτών. Ανάμεσα στα θέματα που συζητήθηκαν, αποφασίστηκε να πάει ο Θάνος στις Κουμποτάδες Υπάτης για να παραλάβει από την οργάνωση ένα οπλοπυροβόλο που είχε κρύψει από καιρό στο χωριό. Ο Θήμιος Μπαλαγιάννης να πάει στο Γαρδίκαιο Μηλαίων για την προετοιμασία των συνδέσμων. Ο Άρης με το Θάνο να περιμένουν στην Ποταμιά, κοντά στο χωριό Μακριχώμη, με τους τρεις αντάρτες της περιοχής Δομοκού, Νίκο Λέβα, Βαγγέλη Λέβα και Βασίλη Ξινοτρούλια. Την άλλη μέρα ήρθαν από τον Άγιο Γιώργη, την Φίστου, ο Σοκράτης Γκέκας με 3 άλλους αντάρτες. Στην κρίσιμη αυτή για το έθνος και τον ελληνικό λαό στιγμή, οι πρώτοι Έλληνες ένοπλοι αντάρτες δίνανε στο όνομα του λαού τον όρκο του ΕΑΜ και του Ελλάς. Στις 27 Μάη το 1942 η ομάδα άφησε χαράματα τις ιστορικές καλύβες της Υπερχιάδας και τράβηξε προς Καμπή, κοντά στο χωριό Δήλοφο, όπου περίμενε να γίνουν οι ρήψεις οι πρώτες από αγγλικό αεροπλάνο. Αυτά είναι ορισμένα από τα γεγονότα που προηγήθηκαν της έναρξης του ένοπλου αντάρτικου της Δυτικής Φθιώτιδας, που ίσως είναι και οι πρώτες αναφορές για ρήψεις κυβωτίων με λύρες και οπλισμό από τους Άγγλους. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο πρώτο σημείο. Εδώ λένε οι πληροφορίες ότι έχουν εντοπίσει κάποια αντικείμενα. Θα πάρουμε πρώτα μια ραβδοσκοπική ένδειξη να δούμε. Εντάξει, μια κατεύθυνση. Λοιπόν, το πρώτο σημείο που βγάζουμε ένδειξη είναι από εδώ κάτω. Πάω μία κάτω να πάρω κι άλλες ενδείξεις από εκεί. Να δούμε αν επιβεβαιώσει η τεχνική. Για να μπορέσω να βρω τις επιθυμητές εκπομπές από το συγκεκριμένο μέρος, θα πρέπει να κάνω έναν μεγάλο κύκλο γύρω του σημείου, ώστε αν υπάρχουν εκπομπές στόχου να βρω την κατεύθυνσή τους. Οι εκπομπές δεν βγαίνουν από το έδαφος σε ευθεία γραμμή, λόγω των εδαφικών συνθηκών, και θα πρέπει να κινούμε σε μια κυκλική πορεία μέσα στο πεδίο. Επίσης, σε πολλές περιπτώσεις, οι εκπομπές των αντικειμένων δεν βγαίνουν σε όλες τις κατευθύνσεις και στο σημείο ενδιαφέρον θα πρέπει να ελέγχουμε από κάθε πλευρά. Εδώ είναι ένα σημείο. Εδώ έχει ένα σημείο ενδιαφέρον. Γιώργο, το σημείο είναι εδώ.
Κάτω δεν παίρνω καμία ένδειξη. Αυτή η διένδειξη που παίρνω εδώ μέσα. Αυτοί πώς σκανάρανε? Από εκείνη την πλευρά σκανάρανε. Πάμε να δούμε και με άλλο τρόπο. Πάντως τώρα αυτοσκοπικά με βγάζει μόνο σε αυτό το κομμάτι. Από εκεί δεν πήρα ένδειξη καθόλου. Δηλαδή με γυρνάει εδώ. Αλλά πάμε να δούμε και εκεί. Πάμε να δούμε και με άλλο τρόπο. Θα δοκιμάσουμε και μια άλλη μέθοδο αναζήτησης. Θα χρησιμοποιήσουμε έναν ανιχνευτή αποστάσεων που αποτελείται από μια γεννήτρια και από ένα ραδιοσκοπικό όργανο. Θα επιλέξουμε λοιπόν το χρυσό. Βάζουμε την επιλογή χρυσού και πάμε . Γιώργο, έλα να δεις τώρα, κοίτα. Εκεί. Βλέπεις πως ανιχνεύει η βελόνα. Κοίτα, στο χρυσό. Στο χρυσό πάλι εκεί την κατεύθυνση δείχνει. Κάτσε αλλάξουμε μέταλλο να δούμε. Θα το πάω στο χαλκό. Κοίτα. Στο χαλκό πάει δίπλα. Οκ. Του βάλουμε άλλο μέταλλο. Του βάλω κενό. Μάλλον να του βάλω μολύβι να δούμε. Μολύβι ακόμα πιο πίσω. Κοίτα εδώ. Μολύβι πίσω. Χαλκό εδώ. Πάμε σε άλλο μετάλλο. Θα του βάλουμε ορύχαλκο. Οκ. Θα πάμε σε χρυσό. Gold. Σε gold αμέσως γυρνάει από εκεί. Πάμε. Θα δούμε από εκεί. Κοίτα πώς ανιχνεύει η βελόνα. Κοίτα εδώ. Στην επιλογή χρυσό προσπαθεί να ανιχνεύσει για να κλειδώσει κάπου. Παίρνει μια εκπομπή από αυτή την κατεύθυνση. Και σταθεροποιήθηκε εκεί. Πάμε εδώ. Κοίτα, συνέχεια ανιχνεύει. Έχει ένα φάσμα. Λαμβάνει μια εκπομπή από χρυσό, αλλά δεν σταθεροποιείται. Αυτό σημαίνει ότι ανιχνεύει κάποια συχνότητα, προσπαθεί να την κλειδώσει και δεν την κλειδώνει, γιατί μάλλον η εκπομπή δεν είναι έντονη και σημαντική. Παίρνει ο επεξεργαστής σήματα και κάπου τα διορθώνει. Κάτσε να αλλάξω σημείο να δούμε πώς το κλειδώσει κάτω. Κοίταξε, κάνει μια ανίχνευση μεγάλη και δεν κλειδώνει κάπου. Αυτό τώρα γιατί συμβαίνει? Τώρα παίρνει κάποια σήματα σε αυτόν τον περιβάλλοντα χώρο που έρχονται κοντά στη συχνότητα του χρυσού.
Έχω δοκιμάσει τις επιλογές του χρυσού, γιατί έχουμε 3-4 επιλογές χρυσού και μας δείχνει ότι παίρνει μια εκπομπή που είναι πολύ κοντινή με την ένδειξη του χρυσού, αλλά δεν μπορεί να την κλειδώσει, γιατί τώρα είναι πολύ ασθενή, είναι πολύ μικρό αντικείμενο ή είναι κάτι που μοιάζει πολύ. Δηλαδή έχει σχεδόν την ίδια συχνότητα με χρυσό, αλλά δεν την κλειδώνει. Όταν δεν κλειδώνει κάτι σημαίνει ότι πιθανόν δεν είναι αυτό που ψάχνουμε. Μπορεί να είναι και μια συνθήκη εδάφους. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να πάρουμε και το πρωί ενδείξεις και το βράδυ. Τώρα δεν έχουμε την πολυτέλεια να έρθουμε και το βράδυ δεύτερη φορά. Από την πρώτη όμως θα βλέπαμε αν κλείδωνε κάπου, ώστε να πούμε ότι αξίζει τον κόπο να συνεχίσουμε. Προς το παρόν δεν βλέπω κάτι που να είναι αξιόλογο για να προχωρήσουμε έρευνα, να βάλουμε εικόνες εδάφους και τέτοια. Οι πρώτες ενδείξεις δείχνουν ότι δεν είναι κάτι ουσιαστικό εδώ. Νομίζω ότι πρέπει να συνεχίσουμε την έρευνά μας σε άλλο σημείο, να πάμε να δούμε και τα άλλα σημεία. Γιώργο, εδώ δεν βλέπω κάτι ουσιαστικό. Δηλαδή δεν βλέπω κάτι που να μου κλειδώνει, που να είναι, να σου πω εδώ κάτι παίζει. Από την κάτω πλευρά που λες είναι μεταλλάχρηστα, όπως είναι το σίδερο, όπως είναι ο χαλκός, είναι κάτι άλλο. Ναι, δεν είναι αυτό το ουσιαστικό που ψάχνουμε εμείς. Έτσι, πιθανόν αυτοί που σκανάρανε, επειδή δεν κάνανε καλή ανάλυση, δηλαδή κάνανε ένα σκανάρισμα με γεωφυσικό. Ναι, και δεν κάνανε την ανάλυση να δουν τι μέταλλα είναι αυτά. Τα είδανε κόκκινα και σου λέει είναι χρυσό. Δεν είναι εδώ κάτι, δεν βλέπω κάτι ουσιαστικό, δηλαδή να το τραβήξουμε κι άλλο την έρευνα. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο δεύτερο σημείο τώρα. Εδώ τι λέει η ιστορία? Και είχε ακουστεί ότι είχαν αφήσει για να γυρίσουν κάποια στιγμή να πάρουν. Χρησιμοποιήσουμε πάλι το ανιχνευτή αποστάσεων. Μπορούμε, αν θέλουμε, να ενώσουμε και τη γεννήτρια στο έδαφος. Τώρα, επειδή θέλω να πάρω ατμοσφαιρικές μετρήσεις, δεν με ενδιαφέρει η μέτρηση του εδάφους. Και εδώ δεν βλέπω να κάνει ανίκνευση. Δηλαδή είναι κάτι που δεν βλέπω κάτι να κάνει εδώ πέρα. Νομίζω ότι αυτό το σημείο δεν έχει καθόλου εκπομπές. Αλλάξω λίγο να πάω και σε άλλες συχνότητες, να πάω στο ασίμι, να πάω σε... Στα πολύτιμα μέταλλα ασίμι χρυσό δεν παίρνει κάτι. Να δούμε σε άλλα μέταλλα. Πάμε στο σίδερο να δούμε. Ανοίξουμε και λίγο τον ήχο να ακούω.
Κοίτα. Στο σίδερο κάρπος εκεί. Κοίτα σίδερο. Κοίτα. Κοίτα, ανοίχνε στο σίδερο. Βλέπει μπροστά. Βλέπεις τη σαβούρα και το σίδερο πώς πάει. Ναι. Πώς αμέσως το τσίμπησε. Κοίτα πώς κάνει ανίκνευση αμέσως όταν εντοπίζει ένα μέταλλο. Αυτό που κάνει στην αρχή είναι ανίκνευση. Για να κλειδώσει συχνότητα. Πάμε σε άλλη συχνότητα να δούμε. Θα πάμε gold. Στο gold τίποτα. Τίποτα, καμία ανίκνευση. Πάμε σε άλλο μέταλλο. Πάμε μπρονζέρ. Δηλαδή ορύχαλκος. Το μπρούτζο το λεγόμενο. Δείχνει μπροστά μια πορεία. Αυτό μπορεί να είναι και φυσίκια βέβαια. Πάμε σίδερο πάλι. Και βλέπει κιόλας. Κοίτα στο σίδερο μόλις το ξαναβάζω, πάω από εκεί. Και κοίτα ανίκνευση μεγάλη. Μεγάλη ανίκνευση. Το μαρκάρι, Α, το κάρφος τέλος. Το πέδωσε. Το κλειδώνει το αφήνει γιατί δεν είναι θαμμένο έτσι. Το βλέπει σαν επιφανειακό. Αλλά κοίτα μέσα το κλειδώνει. Α, αλλάξουμε σημείο λίγο να βάλω χρυσό πάλι. Τι απόσταση είναι περίπου το... Εδώ ο χώρος είναι. Είναι περίπου τα 3 στρέμματα όλο μαζί. Α. Εδώ μέχρι 600-700 μέτρα δεν βλέπω κάτι. Δεν παίρνω εκπομπή. Αλλά 3 στρέμματα πρέπει να το προχωρήσουμε όλο για να το δούμε. Πώς γίνεται κάθε φορά να παίρνω σε αντίθετες κατευθύνσεις από αυτό που μου λες. Αντίθετες κατευθύνσεις. Βέβαια ασθενές σήματα, έτσι, τίποτα ουσιαστικό. Αλλά οι εκπομπές είναι σε άλλες κατευθύνσεις. Κάποιες μικρές. Η βέργα ούτε κουνιέται. Το ότι καθόντουσαν εντάξει ρε παιδί μου, αλλά μπορεί να αλλού να είναι τα αντικείμενα ή να μην αφήσανε κάτι. Από πάνω δεν έχω εκπομπές καθόλου. Κάτι μικρά ασθενές σήματα από κάτω βγάζει. Από κάτω τι έχουμε. Τίποτα που να γνωρίζουμε. Αντώνη, εδώ πίσω πάντως κάτω έχει πολύ σκουπίδι έτσι. Α, ναι, έχει αντικείμενα κάτω, γιατί όλες οι ενδείξεις κάτι ασθενές σήματα είναι από κάτω. Εδώ κάτω γίνεται χαμός. Ναι, αυτό... Κάτι μικρές εκπομπούλες, δηλαδή με σίδερα, με χαλκούς, με ορύχαλκους, τραβάει από κάτω. Σαν χρυσό δεν βλέπω κάτι. Δηλαδή και στο δεύτερο σημείο αυτό δεν βλέπω κάτι που να πω wow ρε παιδί μου, είναι κάτι δυνατό. Πάμε εδώ. Δεν βλέπω κάτι τέτοιο. Και εδώ από κάτω λίγο αριστερά είναι γεμάτο τέτοιο. Όλο σκουπίδι και τέτοια. Σκράμπλε. Είναι τα κολοσίδερα αυτά, όταν υπάρχει πολύ σαβούρα είναι. Αλλά εντάξει, κοίταξε. Με το αποστάσιο καθαρίσαμε μέσα στο σημείο, δεν υπάρχει κάτι που να είναι ενδιαφέρον. Απλώς έβαλα και ραβδοσκοπική βέργα, μου σχέσει κάτι πιο ψηλό που δεν το πιάνει το αποστάσιο. Δεν είδα κάτι που να πω wow ρε παιδί μου, πάμε, προχωράμε. Πάμε δεύτερο στάδιο, βγάζουμε άλλα μηχανήματα. Θα δούμε εικόνες, θα δούμε τέτοια. Κοιτάξτε, το να ξεκινήσει μια έρευνα, πρώτα ξεκινάς ραβδοσκοπία, μετά με αποστάσεων, μετά γεωφυσικά. Και κλείνεις την έρευνά σου. Αλλά το ένα συνεχίζει το άλλο. Δεν μπορείς δηλαδή να υπάρχει καμία ένδειξη και να πάρει να βάλεις γεωφυσικό, πού να το βάλεις. Ή να δουλέψεις με κάποιο τοπικό κάτι. Θέλει κάποια στοιχεία να έχει δηλαδή.
Ονάσυπο, δεν το λυπάσαι. Εντάξει, τώρα εδώ είναι εθνική οδό, ρε. Κάτσε να δίνουμε κανένα λάστιχο εδώ. Δεν ζαντάρει. Εντάξει, έλα αλλάζουμε να αλλάξουμε. Έτσι είναι κομμάτι μας, τα αλλάζουμε στα λεπτό. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα, πετάμε. Στο βάθος αριστερά δούμε τη Λαμία, Τόνι. Άμα έχει καθαρίσει θα δούμε τη Λαμία βάθος αριστερά. Δεν είναι μαλλιακός αυτό. Εδώ τώρα. Θα κολλήσεις εδώ, κόλλησες. Μην πας, κόλλησες. Όχι, δεν θα κολλήσω. Κόλλησες εδώ σου λέω. Άμα το πάρει αριστερά, όχι. Δεν κολλάμε. Θα κολλήσεις εδώ. Θέλω να πάρω πλάνο εδώ. Δεν κολλάμε. Όχι ρε, αφού το έχω σου πω. Άμα δεν το κάνω. Άμα πήγαινε σιγά σιγά. Αν πήγαινε σιγά σιγά. Πάμε φόρα, γι' αυτό πάμε φόρα. Και πάτησα στα σημεία που δεν είχε πολύ τέτοιο. Και πατάω στα σημεία που δεν έχει πολύ νερό. Κάτσε να δω τώρα. Μπορείς να πας απ' έξω εντελώς. Εντελώς απ' έξω. Το κι εγώ. Κάνε αυτό, πας πίσω και θα είναι. Θα πάω. Δεν κάνει, εσύ κάνει καλά. Θα πάω γιατί μπορδέλο μου δώσετε, αυτό τρεις ολόκληρο. Όλα τα παιδιά μέσα, με σκοτώσετε εσείς. Θα πάει χαλάσει, θα δεις πίσω έτσι δεν είναι. Ναι ρε. Ένα άλλο φιλέ, Αντώνη, άμα σου δείξω που Έχει είχα βράχια από πάει... εκεί, έχει βράχια από εκεί, να ξέρεις. Το είδα. Επανέλαβε. Όχι ρε, πάμε μια χαρά. Ως τώρα όπως είναι πάει. Πάμε. Άνετα πάμε. Χώμα είναι, δεν πειράζει. Εδώ έχει χωμάνει σε βράχο. Το χώμα δεν πειράζει. Εντάξει, πρέπει να βρει λίγο. Περνάμε. Πίσω. Λοιπόν, εδώ είμαστε σε ένα άλλο σημείο που έχουμε έρθει. Εδώ η πληροφορία λέει ότι είχαν στρατοπεδεύσει στρατιώτες στη Λεωνίδα. Μιλάμε για παλιότερα χρόνια. Εδώ από πίσω μας είναι οι Θερμοπύλες. Έχουμε έρθει να κάνουμε μια σύντομη έρευνα
με μηχανήματα αποστάσεων για να δούμε αν θα πάρουμε κάποιες ενδείξεις και να δούμε αν οι πληροφορίες μας είναι σωστές ότι σε αυτό το στρατόπεδο, γιατί κάποια τείχη γύρω-γύρω είχαν στρατοπεδεύσει και αντάρτες σε νεότερα χρόνια. Αυτό ήρθαμε να εξετάσουμε σε αυτή την έρευνα και να δούμε αν θα λάβουμε κάποιες ενδείξεις για κάποια κυβότια με λίρες όπως αναφέρεται. Το σημείο που θα ελέγξουμε είναι όλο αυτό εδώ, μια περίμετρο περίπου στα 600-700 μέτρα, και θα χρησιμοποιήσουμε συγκεκριμένους ανιχνευτές που έχουν τη δυνατότητα για να πάρουμε εκπομπές σε αυτή την απόσταση. Θα χρησιμοποιήσω ξανά το συγκεκριμένο ανιχνευτή. Να πω ότι ο συγκεκριμένος ανιχνευτής δεν χρειάζεται να έχει κάποια δυνατότητα, κάποιες γνώσεις ο χειριστής με τη ραδοσκοπία. Γι' αυτό το λόγο φοράω και γάντια, δεν επηρεάζει σε κάτι. Είναι ένας ανιχνευτής αποστάσεων που μπορεί να τον δουλέψει οποιοσδήποτε. Δεν χρειάζεται κάποιος να έχει ιδιαίτερες γνώσεις στη ραδοσκοπία ή στην ανίχνευση των αντικειμένων. Όπως βλέπετε, φοράω και γάντια γιατί δεν επηρεάζει καθόλου ο ανθρώπινος παράγοντας στο συγκεκριμένο όργανο. Λοιπόν, έχω βάλει τις ενδείξεις του Gold, αυτό που μας ενδιαφέρει να ψάξουμε, και το βάζω σε θέση αναζήτησης, πολύ απλά και γρήγορα. Όπως θα δούμε, η κάθε συχνότητα, το κάθε μέταλλο που βάζουμε, αν θέλουμε, παράγει και ήχο και ακούγεται. Μπορώ να το ανοίξω και να ακούγεται ο ήχος. Σε μένα δεν με εξυπηρετεί σε κάτι αυτή η συγκεκριμένη στιγμή, οπότε μπαίνω στη λειτουργία κατευθείαν σε θέση αναζήτησης. Λοιπόν, ξεκινάμε την έρευνα. Κάνουμε μια περιστροφή αργή γύρω από τον εαυτό μας και όπου δούμε εκπομπή αρχίζουμε και ακολουθάμε την πορεία. Στο σημείο που βρίσκομαι, για να κάνω έρευνα θα πρέπει πρώτα να αξιολογήσω καλά το έδαφος. Μια σύντομη οπτική παρατήρηση θα με βοηθήσει αρκετά στο να καταλάβω την τεχνική που πρέπει να ακολουθήσω για να αποκλείσω την πιθανότητα του λάθους. Για εμένα μια έρευνα είναι μια σύνθεση πολλών παραγόντων και μια λεπτή γραμμή διαχωρίζει μια επιτυχημένη έρευνα από την αποτυχία. Κάποιες λίγες λεπτομέρειες είναι αυτές που θα μας οδηγήσουν στο σωστό αποτέλεσμα. Να καταλάβω αν υπάρχει ή δεν υπάρχει αντικείμενο στο πεδίο έρευνας. Η πρώτη λεπτομέρεια είναι η επιφάνεια του εδάφους για το φορτίο των αντικειμένων που έχει. Μετά η θερμοκρασία και η υγρασία που θα πρέπει να υπολογιστεί με πολύ προσοχή. Ένας ακόμα παράγοντας είναι η ώρα που γίνεται η έρευνα. Τη μέρα έχουμε διαφορετικές ενδείξεις από τη νύχτα και για την επιβεβαίωση του κάθε πιθανού στόχου θα πρέπει να συλλέγουμε στοιχεία και τη μέρα αλλά και τη νύχτα. Οι ανιχνευτές αποστάσεων και τα ραδοσκοπικά όργανα είναι απαραίτητα για έρευνες τέτοιου τύπου, που απαιτούν κάλυψη μεγάλης ακτίνας ανίχνευσης. Το πρώτο βήμα είναι να συλλέξουμε ενδείξεις από το σημείο. Το δεύτερο είναι να εντοπίσουμε τη γραμμή εκπομπής του επιθυμητού στόχου. Και το τρίτο είναι να εντοπίσουμε το σημείο εκπομπής. Και στη συνέχεια να χρησιμοποιήσουμε ανιχνευτές τοπικούς για να φτάσουμε στο σημείο 0, που βρίσκεται το αντικείμενο. Για τον τύπο ανιχνευτών αποστάσεων και τοπικών που θα επιλέξει ο καθένας έχει να κάνει με πολλούς παράγοντες και είναι ένα προσωπικό θέμα. Βέβαια, στην επιλογή του εξοπλισμού που θα επιλέξει ο κάθε ενδιαφερόμενος θα παίξει σημαντικό ρόλο και οι συνθήκες που επικρατούν στην περιοχή έρευνας. Πολλές φορές οι εδαφικές καταστάσεις παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο για τον εξοπλισμό και τις τεχνικές που θα ακολουθήσουμε. Λοιπόν, εδώ στον περιβάλλοντα χώρο παίρνω πάλι κάποιες εκπομπές. Μου δίνει μια κατεύθυνση προς τα πάνω, στο βουνό. Δεν έχω κλειδώσει εκπομπή, γραμμή εκπομπής, δηλαδή παίρνω ασθενές σήματα, με οδηγούν σε ένα σημείο και τις χάνω κάπου. Δεν μπορώ να τις βρω, δηλαδή να κλειδώσω κάπου και να ανέβω σε μια πορεία. Όμως στροβιλίζονται εκπομπές μέσα και βλέπω μια ένδειξη μικρή. Νομίζω ότι αυτό το σημείο είναι λίγο ενδιαφέρον να το ψάξουμε περισσότερο με άλλα μηχανήματα. Να το ψάξουμε δηλαδή και με κάποια γεωφυσικά αποστάσεων, να πάρουμε και κάποιες εικόνες. Αλλά υπάρχει ένα μικρό ενδιαφέρον. Δεν ξέρω αν είναι τόσα πολλά τα αντικείμενα που λένε, αλλά οι εκπομπές είναι έτσι πολύ ασθενές σήματα. Ίσως να είναι και η ώρα τώρα που ψάχνουμε. Σίγουρα μια επιβεβαίωση το βράδυ θα είναι, αν μπορούσαμε να την κάνουμε, θα ήταν μια πολύ καλή επιλογή. Τώρα με τις παρόνες συνθήκες που έχουμε,
που μπορούμε να δουλέψουμε μόνο μέρα και το βράδυ δεν μπορούμε να έρθουμε εδώ, υπάρχει ένα μικρό ενδιαφέρον. Πάμε, προχωράμε. Γιώργο, από όλη την περιοχή εδώ μου έβγαλε μόνο ένα σήμα ασθενές σε αυτή εδώ την κατεύθυνση. Νομίζω ότι πάμε για Θερμοπύλες από εδώ, έτσι δεν είναι? Το οποίο νομίζω ότι λες ασθενές. Δεν κλείδωσε το σήμα να είναι δυνατό να το ακολουθήσω. Μου έκανε ένα σήμα. Ωραία, υπάρχει περίπτωση να είναι και απόσταση μεγάλη. Ναι, να είναι πολύ ασθενές το σήμα. Δηλαδή θέλει τώρα πορεία, να αρχίσουμε να προχωράμε και να δούμε πού θα καταλήξουμε. Γιατί αυτό μπορεί να φτάσει και 1200 μέτρα το maximum. Το οποίο 1200 μέτρα είναι μετά το βουνό αυτό. Πάντως δεν είδα καμιά εκπομπή δυνατή εδώ να πω ότι εδώ είναι ρε παιδί μου κάτι. Ότι υπάρχει ένα σήμα που δεν μπορώ να το κλειδώσω καλά. Δηλαδή γι' αυτό με πήγαινε γύρω-γύρω. Αν είδες με πήγε από κάτω, με γύρισε, με έφερε και με κατέληξε εδώ. Γιατί είναι ασθενές το σήμα, δεν είναι μια γραμμή δυνατή να σε πάει. Νομίζω ότι εδώ τριγύρω είναι ένα σημείο ενδιαφέροντος που θέλει ψάξιμο, αλλά θέλει και δουλειά εδώ πολύ. Δηλαδή πεζοπορία μεγάλη. Ναι. Μπορεί αν κατέβουμε πιο κάτω να το κλειδώσουμε το σήμα και να μας πάει καρφί, αλλά τώρα από εδώ ή είμαστε πολύ μακριά ή είναι κάτι πολύ ασήμαντο μικρό. Ναι, καταλάβα. Εγώ έπαιξα λίγο με τις αποστάσεις, γιατί με τον ενισχυτή μπορώ να παίξω λίγο με τις αποστάσεις. Αν είναι στα 100 μέτρα, στα 500, στα 1000. Έκανα κάποιες ρυθμίσεις, αλλά το σήμα όταν το βάζα στις μικρές αποστάσεις το έχανα τελείως. Όταν του δίνα μεγάλες αποστάσεις με κλείδωνε με ένα στενέ σήμα. Στις μεγάλες αποστάσεις από εκεί που ήσουν. Η ευθεία είναι αυτή εδώ. Είναι αυτή εδώ η Μπορεί ευθεία. να σου χτύπαγε κάτι εδώ αν υπήρχε. Όχι. Στο λόγο αυτό, ναι. Όχι, δεν μου χτύπησε κάτι εκεί. Ναι, θα μπορούσε, λέω, αν υπήρχε κάτι να στο χτυπήσει από εδώ. Ναι, πόσα μέτρα είναι, δεν νομίζω ότι είναι πολλά μέτρα αυτό. Εδώ πέρα δεν σταματάμε. Παίρνουμε φόρα και πάμε, γιατί αν δεν μας σταματήσουμε εδώ, δεν βγαίνουμε ούτε αύριο το πρωί μετά. Εντάξει, βγάλαμε. Θα πάω πίσω γιατί... Έχω τώρα, εντάξει. Θα το πάω πίσω γιατί πατινάρει το μπουρδέλο. Πες το μπουρδέλο, είναι αστραδές τελείως. Ρε με πήγαινε πέρα δόθε, πού ρε φίλε, ρε είχα πάει πέρα δόθε πήγαινε. Λίγο ξεκούπωσα το προφυλάκι και θα δάμε ένα καλό κοπάνο. Μες στην τρύπα. Πίσω δε, μπροστά. Κοιτάξτε εδώ κατάσταση. Εκεί που κοπανίσαμε. Εντάξει. Έλα παιδιά, μάχημα. Μάχημα Το κάναμε τζιπ. Ο φίλος μας ο Γιώργος γνωρίζει πολύ καλά τη συγκεκριμένη περιοχή και μας οδηγεί σε ένα-ένα στα σημεία που ακούγονται διάφορες φήμες για κρυμμένα αντικείμενα. Στην περιοχή αυτή έχουν έρθει πολλοί για να αναζητήσουν τα πολύτιμα αντικείμενα και έως και σήμερα πιθανόν να μην έχει βρεθεί ένα μέρος τους, αν οι αναφορές και οι μαρτυρίες είναι αληθινές. Η περιοχή είναι αχανές και δύσκολα μπορεί να ψαχτεί με μια επίσκεψη. Για τον λόγο αυτό, εμείς θα κάνουμε μια σύντομη έρευνα στο κάθε σημείο για να δούμε αν πάρουμε κάποιες ενδιαφέρον ενδείξεις, ώστε να οργανώσουμε μια πιο σχολαστική έρευνα με πιο εξειδικευμένο εξοπλισμό, αλλά και με όλα τα μέλη της ομάδας μας. Για δείξτε μας. Οκ.
Και βλέπω από πέρα από την... Καλά το πήγε. Κοίτα εδώ. Απλώς είναι προς τα εδώ, δεν είναι προς τα εδώ το σκάμα. Βλέπεις, όλα τα όστρακα είναι από εδώ, δεν είναι από εκεί. Οπότε είσαι από εδώ και κάτω. Δηλαδή έχω το δρόμο από πέρα προς τα Εδώ είναι το... Ναι, λέω ρε παιδί μου. Να δεις, εδώ αυτός είναι ένας χάρτης. Δηλαδή ακόμα και τίποτα να μην έχεις, μόνο που κοιτάς το έδαφος, καταλαβαίνεις τις τομές μέσα πώς είναι και πού πρέπει να πας. Δεν ξέρω μην πάνε μην τραβήξουν. Και καταλαβαίνεις ότι αυτό εδώ δεν είναι φυσικό. Είσαι από εδώ σου λέω, από εδώ και κάτω. Α, υπήρχε και πλάκα, γι' αυτό τα σκάψαν και τα σηκώσανε. Και άμα δεις, στους 40-50 πόντους είναι, δεν είναι βαθύτερα. Πήγες. Κάτω δεν έχει τίποτα. Είναι πάρα μικρόφωνο. Έλα, γεια. Γιώργο, εδώ σωστά είσαι, αλλά είσαι από εδώ, όχι από εδώ. Είναι λάθος. Αυτά. Τέτοια υπάρχουν και εδώ από κάτω, γύρω. Έλα εδώ να δεις κάτι, έλα εδώ να δεις. Βλέπεις τα κεραμικά σου που βγαίνουν στους 30-40 πόντους. Και είναι όλα από εδώ δεν έχει κάτι. Πιο πολλά κεραμικά είναι από εδώ, δηλαδή ότι είναι επιφανειακό, 40-50 πόντους. Στο έδαφος φαίνονται δηλαδή ότι είναι... που βγαίνει. Οπότε ακολουθάς αυτό. Όπου βλέπεις κεραμικά αρχίζεις και τα ακολουθείς. Τι ακολουθώ, σου κάνει ξαναφέρω. Εντάξει, αλλά... Αλλά έχει μπάζωμα τέτοιες πέτρες, έχει από εδώ βλέπεις. Ναι, δεν είναι κάποιες πέτρες, δεν είναι φυσικές αυτές, είναι φτιαγμένες. Είναι χτισήματα αυτά. Ναι. Φαίνονται. Τώρα, τι να σου εξηγήσω. Α, τα όλα αυτά εδώ δηλαδή είναι χτισμένες πέτρες, δεν είναι. Όχι, δεν είναι φυσικό. Δεν είναι φυσικό. Βαλτές πέτρες. Τις έχουν φέρει και τις έχουν τοποθετήσει εδώ. Σωστά έχεις πάει. Προς τα δω, προς τα δω. Σωστά, αλλά με τα χέρια αυτό το πράγμα. Όχι, δεν θέλει. Εδώ πάντως, πάμε να πάρουμε καμιά ένδειξη να δούμε εδώ. Έχει πολλές τέτοιες πέτρες. Εδώ ήταν κάποιο. Αυτά τα βγάλαμε κάτι εμείς, ήταν. αυτά τα έχουμε σπρώξει εμείς. Έτσι, από εδώ. Κάτι ήταν, να, φαίνεται εδώ τώρα. Δεν φαίνεται, είναι... Φαίνεται δηλαδή, δεν είναι. Βλέπεις πως κάνει κυκλικά, πως... Θα τα κλείσει και πριν τα βγάλει. Α, οπότε ήταν έτσι κυκλικό και τα βγάλεις τα πέταξες. Δεν ήταν σαν τείχος εδώ πέρα. Ναι, κάτω τώρα να κατέβει και... Πάμε. Θα πάρουμε μια δεξίδια εδώ. Κοίτα εδώ Γιώργο. Κεμπάπ. Εδώ. Θα το βρει. Εδώ. Εδώ. Κλείδωμα. Αυτό είναι η γραμμή εκπομπής που σου λέω. Δηλαδή να κλειδώσει και να μην πηγαίνει αλλού. Να μην κάνει την ανίκνευση αυτή να. Εδώ. Την τραβάει εδώ. Μόνο με το μάτι που το δω σου λέω ότι εδώ είναι... Απλώς το σκάψιμό σου είναι λίγο λάθος. Εδώ τώρα ξέρεις θέλει γεωφυσικό, εικόνες εδάφους, να ξέρεις ακριβώς με μαθηματική ακρίβεια πώς θα μπεις. Η έρευνα σχεδόν έχει ολοκληρωθεί και έχουμε συλλέξει όλα τα στοιχεία που χρειαζόμασταν. Τα σημεία που βρεθήκαμε ήταν αρκετά στη συγκεκριμένη περιοχή και οι σημαντικές ενδείξεις ελάχιστες. Καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι μόνο σε ένα σημείο υπάρχει πιθανότητα να υπάρχουν κρυμμένα αντικείμενα και σε αυτό θα εστιάσουμε και θα δουλέψουμε στο τέλος. Η έρευνα σε τόσο μεγάλες εκτάσεις δεν είναι μια εύκολη υπόθεση και απαιτεί μεγάλη εμπειρία
σε συνδυασμό με έναν σωστό εξοπλισμό που θα είναι ικανός να πάρει γρήγορα σωστές ενδείξεις. Ζήσε πραγματική εμπειρία.